Και γεια σας παιδιά, γύρισα εδώ στο Minecraft Hardcore και αυτό είναι το επεισόδιο 2, αλλά όχι ακριβώς το επεισόδιο 2. Γιατί δεν είναι το επεισόδιο 2? Γιατί έκανα ένα άλλο part που πήγα βρήκα iron και απλά κατά λάθος το διάγραψα, μπράβο μου. Εκεί που έκανα κάτι άλλα βίντεο, έσβηνα κάτι άλλα βίντεο, κατά λάθος το έσβησα. Πραγματικά βλακεία μου τεράστια. Πραγματικά τι έκανα? Κατέστρεψα το part 2. Στην κυριολεξία το κατέστρεψα. Δεν μπορώ τώρα να το διάγραψα τελείως. Στη βιασύνη μου το έκανα. Πραγματικά τώρα έχω τρελαθεί κι εγώ, γιατί ναι, δεν ξέρω. Πήγα για mine και βρήκα 2 iron. Το ένα το έκανε ασπίδα και το άλλο το έχω έτσι. Βρήκα και λίγο κάρβουνο να. Και πήγα στη σπηλιά και το βίντεο ήταν γύρω στα 14 λεπτά. Όχι ρε φίλε, πώς το κατάφερα να χάσω έτσι? Έχω τρελαθεί τώρα πραγματικά. Τι έχω να πω γι' αυτό? Έχω να πω ότι μπράβο μου, συγχαρητήρια που το έκανα αυτό. Και τι με κοιτάει αυτό το λάμα έτσι? Φύγε. Κάνω βίντεο εδώ. Ναι, όπως έλεγα. Είπα κάνω βίντεο, σταματήστε. Τέλος πάντων, απλά παιδιά, συγγνώμη για αυτό που έκανα μεγάλη βλακεία. Απλά είπα τι έκανα στο part 2. Και εγώ, τι έκανα κι εγώ πραγματικά δεν έχω τρελαθεί. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω. Βρήκα 2 iron και αυτό. Bye!